Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την Oenopia gonglobata. Ότι είναι μια μικροσκοπική πασχαλίτσα μήκους μόλις 5 χιλιοστών, η οποία μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στην ισορροπία ενός ολόκληρου οικοσυστήματος. Σήμερα θα γνωρίσουμε την Oenopia gonglobata ή αλλιώς την πασχαλίτσα της Λεύκας. Αυτή μοιάζει χαριτωμένη, αλλά κρύβει ένα ρόλο κλειδί στη φύση. Η ζωή της Oenopia gonglobata ξεκινά από ένα μικρό αυγό. Ακολουθεί η προνυμφική φάση, όπου το έντομο μοιάζει με ένα μικρό, ενεργό σκουλίκι που κυνηγά ηλεία. Έπειτα γίνεται νύμφη και τελικά μεταμορφώνεται στο γνώριμο σκαθάρι με τα ροζ οχρά έλιτρα και τις μαύρες τετράγωνες κοιλίδες. Η ανάπτυξή της εξαρτάται από τη θερμοκρασία. Αν ο καιρός είναι μεταξύ 15 και 30 βαθμών Κελσίου, η ανάπτυξή της είναι ομαλή. Όμως, σε θερμοκρασίες άνω των 35 σταματά. Είναι ευάλωτες σε κρύες καιρικές συνθήκες. Η gonglobata είναι ένας άριστος φυσικός κυνηγός. Τρέφεται με αφίδες, μικρά έντομα, που ρουφούν το χυμό των φυτών και προκαλούν σοβαρές ζημιές σε καλλιέργειες και δέντρα. Με αυτόν τον τρόπο, η πασχαλίτσα δεν είναι μόνο ένα όμορφο θέαμα, είναι και ένας πολύτιμος βιολογικός ελεγκτής. Μειώνει την ανάγκη για φυτοφάρμακα και συμβάλλει στην υγεία των φυτών. Παρόλο που είναι κυνηγός, η ίδια η Oenopia gonglobata δεν είναι άτρωτη. Άλλες μεγαλύτερες πασχαλίτσες μπορούν να τη φάνε. Επιπλέον, όταν δεν βρίσκει τροφή, μπορεί να καταφύγει σε κανιβαλισμό, να τραφεί δηλαδή με άτομα του ίδιου είδους της. Αυτό μπορεί να φαίνεται αρκετά σκληρό, αλλά είναι ένας μηχανισμός επιβίωσης όταν η τροφή της είναι περιορισμένη. Η πασχαλίτσα αυτή δεν είναι καθόλου επιβλαβής για τον άνθρωπο. Δεν προκαλεί αλλεργίες και δεν εισβάλλει σε σπίτια, όπως κάποιες άλλες συγγενικές της. Αντιθέτως, αυτή βοηθά τον άνθρωπο προστατεύοντας καλλιέργειες και πράσινους χώρους με φυσικό τρόπο. Είναι σύμμαχος της βιολογικής γεωργίας και του περιβάλλοντος. Βρίσκουμε την Oenopia gonglobata. Τη βρίσκουμε σε περιοχές με λεύκες, πεύκα, κερασιές ή και σε πάρκα μέσα στις πόλεις. Είναι ευρύτατα διαδεδομένη στην Ευρώπη και συναντάται συχνά και στην Ελλάδα, όπως στη Θεσσαλία. Αν παρατηρήσουμε προσεκτικά ένα φύλλο με αφίδες, ίσως μπορεί να δούμε μία από αυτές τις μικρές πασχαλίτσες επί το έργο. Η gonglobata μπορεί να φαίνεται μικρή, αλλά ο ρόλος της είναι τεράστιος. Βοηθά τα φυτά, εξισορροπεί τα οικοσυστήματα και αποτελεί ένα θαύμα της φύσης. Την επόμενη φορά που θα δείτε μία πασχαλίτσα, ίσως να είναι αυτή ένας μικρός ήρωας του περιβάλλοντος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Καλή συνέχεια!